Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα να σας πω ποιους κινδύνους κρύβουν φάρμακα για καούρες. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί αρκετά συχνά, ακόμα και από κοντινό μου περιβάλλον, βλέπω ότι άνθρωποι πίνουν αυτά τα φάρμακα χωρίς να ξέρουν τους κινδύνους και πίνουν πολλές φορές χωρίς ιδιαίτερο λόγο, ενώ αυτά τα φάρμακα έχουν φτιαχτεί για σως καταστάσεις. Οι πιο συνηθισμένες τροφές που μπορούν να προκαλέσουν καούρα είναι ξινά φρούτα, ντομάτες, καυτερά, φρέσκο ψωμί, καφέ, σοκολάτα, αναψυκτικά και άλλα. Συνήθως άνθρωποι που έχουν αυξημένη γαστρική οξύτητα ξέρουν ποιες τροφές μπορούν να τους προκαλέσουν καούρα και αποφεύγουν αυτές τις τροφές. Όμως δεν είναι λίγες φορές όταν ο άνθρωπος ξέρει ότι αυτή η τροφή μπορεί να του προκαλέσει καούρα και παρόλα αυτά, επειδή του αρέσει, το τρώει και μετά πίνει σε λίγο κάποιο φάρμακο για καούρες. Και είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Γαστρικό υγρό έχει όξινη αντίδραση. Όξινη αντίδραση είναι απαραίτητη για την διάσπαση των τροφών και για την απορρόφηση των θρεπτικών ουσιών. Φάρμακα για καούρες συνήθως κατεβάζουν οξύτητα του στομάχου πιο κάτω από τα απαραίτητα για διάσπαση τροφών επίπεδο. Και σαν αποτέλεσμα ο οργανισμός δεν λαμβάνει ουσίες που χρειάζεται, δεν λαμβάνει βιταμίνες που χρειάζεται. Ξεκινάει αβιταμίνωση και αυτή η αβιταμίνωση επηρεάζει λειτουργία όλου του οργανισμού. Πιο σημαντικές βιταμίνες που δεν λαμβάνει ο οργανισμός είναι σύμπλεγμα βιταμινών B και ειδικά βιταμίνη B12. Έλλειψη βιταμίνης B12 καταρχήν επηρεάζει νευρικό σύστημα. Μπορεί να νιώθετε μούδιασμα άκρων, μπορεί να χειροτερέψει μνήμη σας, μπορεί να εμφανιστεί αστάθεια. Επίσης έλλειψη βιταμίνης B12 προκαλεί ανεμία. Αν πίνουμε φάρμακα για καούρες αρκετά συχνά, εμφανίζεται και η έλλειψη της βιταμίνης D και ξέρουμε πολύ καλά πόσο σημαντική βιταμίνη είναι, πόσο απαραίτητη είναι για λειτουργία όλου του οργανισμού. Επίσης ο οργανισμός νιώθει έλλειψη από πολύ σημαντικά ιχνοστοιχεία όπως σίδερο, μαγνήσιο, ασβέστιο, ψευδάργυρο και πολλά άλλα. Μαγνήσιο, έλλειψη αυτής της ουσίας επηρεάζει καρδιακό σύστημα. Άνθρωποι έχουν ασταθεί σε επίπεδο αρτηριακής πίεσης και ζαχάρου, εμφανίζονται κράβες. Σίδερο, είναι γνωστό ότι είναι απαραίτητη ουσία για κυκλοφορικό σύστημα και για το αίμα. Ψευδάργυρος, είναι άκρως απαραίτητη ουσία για δυνατό ανασεπτικό σύστημα και όταν έχουμε έλλειψη αυτής της ουσίας, ανασεπτικό σύστημα εξασθενεί και γινόμαστε ευάλωτοι μπροστά στις διάφορες παθήσεις. Επίσης, όξινη αντίδραση του γαστρικού υγρού μας προστατεύει από παθολογικά μπακτήρια που μπαίνουν στον οργανισμό μας με τροφές, με νερό, αν δεν πλένουμε τα χέρια μας αρκετά καλά και ακόμα και αν έχουμε κάποιες κακές συνήθειες να βάζουμε διάφορα αντικείμενα στο στόμα. Όταν οξύτητα του γαστρικού υγρού βρίσκεται σε φυσιολογικά επίπεδα, αυτά τα μπακτήρια, παθολογικά μπακτήρια καταστρέφονται. Όταν όμως είναι χαμηλότερη από φυσιολογικά επίπεδα, τότε τα μπακτήρια προχωράνε πιο μέσα στο έντερο και έτσι εμφανίζονται διάφορες λοιμώξεις, διάφορες φλεγμονές. Πολύ συχνά άνθρωποι που πίνουν φάρμακα για καούρες δηλώνουν ότι έχουν προβλήματα και στο έντερο. Έχουν εντερίτιδα, καλύτητα ή κάποιες άλλες παθήσεις. Επίσης, πολύ συχνά αυτοί οι άνθρωποι έχουν και φουσκώματα, έχουν πρίξιμο γιατί τροφές δεν επεξεργάζονται όπως πρέπει, γιατί δεν υπάρχει αρκετή οξύτητα στο στομάχου.
και μη ξέροντας βασική αιτία γιατί εμφανίστηκε η μία ή η άλλη πάθηση, οι γιατροί μπορεί να μας δώσουν κάποια σωστή θεραπεία, αλλά αυτή η θεραπεία δεν αποδώσει αν δεν ακόψουμε φάρμακο για καούρες. Μερικοί άνθρωποι χρειάζονται αυτά τα φάρμακα οπωσδήποτε, αλλά σας ξαναλέω, είναι για σως περιπτώσεις. Η βασική θεραπεία για καούρες είναι σωστή διατροφή, σωστή για σας διατροφή, γιατί αυτό που μπορεί να είναι σωστό για σας μπορεί να μην είναι σωστό για μένα. Αυτό που πειράζει το δικό σας στομάχι μπορεί να μην πειράζει το δικό μου στομάχι. Και έτσι πρώτα παρακολουθούμε τον εαυτό μας, βλέπουμε τι μας πειράζει και τι δεν μας πειράζει και ακολουθούμε σωστή για μας διατροφή. Αυτό είναι για σήμερα, αγαπημένοι μου φίλοι. Πιστεύω κάτι χρήσιμο μάθατε σήμερα από σημερινό βίντεο. Σας στέλνω πολλά φιλιά, να είστε πάντα καλά.